Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Είναι η εκπομπή Γεωπολιτικά, μία συνοπτική παρουσίαση των κυριωτέρων γεωπολιτικών εξελίξεων στην περιοχή μας και σε ολόκληρο τον κόσμο. Η σημερινή εκπομπή, στο μεγαλύτερο τμήμα της, θα είναι αφιερωμένη σε αυτά που συμβαίνουν στην περιοχή της Μέσης Ανατολής και συγκεκριμένα μεταξύ του Ισραήλ και της Χαμάς, που αν και ξεκίνησε έτσι η αντιπαράθεση, φαίνεται δυστυχώς ότι οδεύουμε προς μια επέκταση των συγκρούσεων που πραγματικά κανείς δεν μπορεί να εκτιμήσει εκ των προτέρων πού θα καταλήξει. Για να φτάσουμε λοιπόν στο σήμερα, η εκπομπή αυτή γράφεται το κινήσει επιχειρήσεις. Πρόκειται για μια ρηξικέλευθη, μεγάλης κλίμακας στρατιωτική επιχείρηση με σοβαρούς κινδύνους και για τις ένοπλες δυνάμεις του Ισραήλ, αλλά και για τους αμάχους που κατοικούν στην περιοχή της Γάζας. Πριν φτάσουμε όμως στο σήμερα, να κάνουμε μία μικρή αναφορά στα όσα συνέβησαν από τις 7 Οκτωβρίου μέχρι σήμερα, για να μπορέσουμε να εξετάσουμε την κατάσταση, τη σημερινή κατάσταση καλύτερα και με μεγαλύτερη ευκρίνεια. Στις 7 Οκτωβρίου, ημέρα Σάββατο, αργία για τους ανά τον κόσμο Εβραίους, που επιπλέον υπήρχε και μια άλλη θρησκευτική γιορτή τη συγκεκριμένη μέρα, η Χαμάς με μια δύναμη 1.200 έως 1.600 ενόπλων, και το λέμε αυτό γιατί οι αριθμοί ποικίλουν που βλέπουν το φως της δημοσιότητας, εισέβαλαν ξαφνικά, αφού προηγουμένως είχαν εξουδετερώσει τα συστήματα επιτήρησης και έγκαιρης προειδοποίησης στο τείχος που παρεμβάνεται μεταξύ της Γάζας και του Νοτιού Ισραήλ. Εισέβαλαν λοιπόν ξαφνικά, ευνηδιάζοντας τις ένοπλες δυνάμεις, το στρατό, την αστυνομία, τις υπηρεσίες πληροφοριών, το κράτος και την κυβέρνηση του Ισραήλ, και μάλιστα εισέβαλαν από ξηράς, από αέρος και από θαλάσσης. Έκαναν λοιπόν αυτή την πρωτοφανή για τα δεδομένα και για τις δυνατότητες της Χαμάς, τις μέχρι τότε γνωστές δυνατότητες της Χαμάς. Εισέβαλαν στο νότιο Ισραήλ, κατέλαβαν μονάδες, σχηματισμούς του στρατού του Ισραήλ, αστυνομικά τμήματα, έπιασαν και σκότωσαν ανθρώπους στα κρεβάτια τους στρατιωτικούς, συνέλαβαν εχμαλώτους αξιωματικούς κατωτέρων αλλά ανωτέρων και ίσως και ανωτάτου βαθμού, τους οποίους τους έχουν μέχρι σήμερα εχμαλώτους, συνέλαβαν ομήρους συνολικά μαζί με τους στρατιωτικούς. Η τελευταία αποτίμηση του Ισραηλινού κράτους είναι ότι κρατούν στα χέρια τους 203 ομήρους και προέβησαν σε πρωτοφανή σφαγή αμάχων, γυναικών, παιδιών, ανθρώπων που συμμετείχαν σε μια μουσική γιορτή στην περιοχή, ανεβάζοντας τον αριθμό των θυμάτων αυτής της άγριας και πρωτόγνωρης βαρβαρότητα επίθεσης περίπου στους 1.300. Μετά από αυτήν την ευνηδιαστική επίθεση και αφού πέρασαν 48 ώρες, το κράτος του Ισραήλ, οι υπηρεσίες του κράτους του Ισραήλ, στρατός, αστυνομία, ανασυντάχτηκαν και σταδιακά άρχισαν να ανακτούν τον έλεγχο στα εδάφη που είχε καταλάβει η Χαμάς και μέσα σε 48 ώρες, σε 3-24 ώρα ολοκλήρωσαν και αποκατέστησαν τον έλεγχο στα εδάφη που είχαν απολέσει από τους ενόπλους της Χαμάς. Η επίθεση είχε τέτοια σφοδρότητα και τέτοια αγριότητα, μάλιστα λέγεται ότι βρέθηκαν πάνω σε πτώματα ενόπλων της Χαμάς που έπεσαν στα χέρια των Ισραηλινών, βρέθηκαν και απόρριτα έγγραφα στους αξιωματούχους, τα οποία μιλούσαν για οδηγίες που είχαν οι ένοπλοι της Χαμάς να σκοτώσουν όσο περισσότερους ανθρώπους έβρισκαν μπροστά τους. Για ποιο λόγο? Εδώ πάμε τώρα στις εκτιμήσεις. Ποιο ήταν το σχέδιο της Χαμάς? Γιατί η εξίσωση, η Χαμάς, όσο και αν είναι μια οργάνωση που δεν είναι κράτος, χαρακτηρισμένη τρομοκρατική οργάνωση από τις ΗΠΑ και από την Ευρωπαϊκή Ένωση, σε κάθε περίπτωση
επειδή έχει χρόνια εμπειρίας και πολιτική εμπειρίας, θα έπρεπε να σταθμίσει ποια είναι τα κέρδη και μετά τα κέρδη τι θα επακολουθήσει, τι τίμημα θα κληθεί να πληρώσει η Χαμάς. Εδώ λοιπόν δεν έβγαινε, ας πούμε, η εξίσωση, οδηγούσε στο άπειρο. Και οδηγηθήκαμε στη λύση της εξίσωσης ως εξής. Επαναλαμβάνω, πάντα με βάση εκτιμήσεις, αλλά και ορισμένα δημοσιεύματα και δηλώσεις που αλλιεύσαμε στο διαδίκτυο από αξιωματούχους της Χαμάς ή και από άλλες πηγές. Ποιο, κατά την άποψή μας, είναι το σχέδιο? Ήταν το σχέδιο της Χαμάς. Το σχέδιο ήταν να εισβάλλουν, να προκαλέσουν σοβαρές απώλειες, άγριες απώλειες μάλιστα και σε αμάχους, για να δημιουργήσουν συνθήκες που θα καθιστούσαν απαραίτητη την εκδίκηση από πλευράς του Ισραήλ μέσα από μια επιχείρηση εισβολής στη Γάζα. Και γιατί αυτό? Διότι αυτή η ήττα που υπέστη το κράτος του Ισραήλ, η κυβέρνηση, οι υπηρεσίες πληροφοριών, ο στρατός και η αστυνομία, θα έπρεπε, για να αποκατασταθεί η ισορροπία στην περιοχή, να ανακτήσει το ηθικό του ο λαός, θα έπρεπε να γίνει μια μεγάλης κλίμακας επιχείρηση, χερσαία επιχείρηση στη Γάζα, να καταλάβουν τη Γάζα για να εξουδετερώσουν την Χαμάς. Τι κερδίζει λοιπόν με αυτό η Χαμάς? Αυτό λοιπόν που συνάγεται από την ανάλυση που κάναμε στα γεγονότα και στις δηλώσεις που ακολούθησαν, ότι οι στόχοι της Χαμάς αλλά και των δυνάμεων που την υποστηρίζουν, προφανώς το Ιράν και πιθανότητα στο βάθος και άλλες μεγάλες δυνάμεις, το σχέδιο ήταν το εξής: να προκαλέσουν το Ιράν, το Ισραήλ να εισβάλλει στην Γάζα, και με δεδομένο ότι η Γάζα είναι ο δεύτερος πιο πυκνοκατοικημένος τόπος στον κόσμο. Μετά το Χονγκ Κονγκ είναι η Γάζα με 2,3-2,4 εκατομμύρια ανθρώπους, το 1 εκατομμύριο κάτω από 16-17 χρονών, παιδιά δηλαδή. Η επιχείρηση εισβολής, η χερσαία επιχείρηση του Ισραήλ, θα προκαλούσε σοβαρές απώλειες μεταξύ των αμάχων, και αυτό το γεγονός θα παρουσιαζόταν στα διεθνή μέσα μαζικής ενημέρωσης. Όπως είναι γνωστό, η δύναμη της εικόνας μερικές φορές είναι ισχυρότερη από τη δύναμη των όπλων, και σταδιακά αυτό θα οδηγούσε στη συσπήρωση του μουσουλμανικού κόσμου, στη συσπήρωση του αραβικού κόσμου, στην συμπάθεια της διεθνούς κοινότητας, εκτός από τους στενούς συμμάχους του Ισραήλ. Όλη η διεθνής κοινότητα, μετά από δεκάδες χιλιάδες αμάχους νεκρούς, προφανώς θα διάκειται θετικά προς τους Παλαιστίνιους, και έτσι η μεν Χαμάς θα κέρδιζε από αυτήν την επιχείρηση που έχει μεγάλο τίμημα, θα κέρδιζε την ανάδειξη του Παλαιστινιακού διεθνώς, του Παλαιστινιακού ζητήματος, και από την άλλη πλευρά οι υποστηρικτές της, το Ιράν και ενδεχομένως άλλες μεγάλες δυνάμεις, θα κέρδιζαν τα εξής. Είναι γνωστό ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, τουλάχιστον εδώ και μια δεκαετία, προσπαθούσαν να δημιουργήσουν, να χτίσουν ένα οικοδόμημα στην περιοχή του Περσικού κόλπου, της Αραβικής Χερσονήσου και της Μέσης Ανατολής, μέσα από καλές σχέσεις, αποκαθιστώντας καλές σχέσεις με όλες τις χώρες της εν λόγω περιοχής, και να ακολουθήσει η υπογραφή των συμφωνιών του Αβραάμ από το Ισραήλ, αφού έχει εξομαλύνει την κατάσταση η Ουάσιγκτον, να ακολουθήσει το Τελ Αβίβ με την υπογραφή των συμφωνιών του Αβραάμ, οι οποίες συμφωνίες αφορούν το Ισραήλ και το Ομάν, το Μαρόκο, το Σουδάν, αραβικές χώρες που μέχρι τότε δεν είχαν αναγνωρίσει το Ισραήλ, δεν είχαν διπλωματικές σχέσεις, και μέσα από αυτήν τη διαδικασία να εξομαλυνθούν οι σχέσεις και του Ισραήλ με τον αραβικό κόσμο, με αποκορύφωμα την υπογραφή συμφωνίας με την ισχυρότερη χώρα του αραβικού κόσμου, που είναι η Σαουδική Αραβία. Αυτό λοιπόν το οικοδόμημα εξυπηρετούσε στρατηγικά συμφέροντα και των ΗΠΑ και του Ισραήλ, δεδομένου ότι πέραν των λόγων ασφαλείας που εξυπηρετούν τις ανάγκες ασφαλείας του Ισραήλ, η περιοχή αυτή είναι η παγκόσμια καρδιά, ενεργειακή καρδιά
δηλαδή πετρέλαιο και φυσικό αέριο, ένα μεγάλο κομμάτι της παγκόσμιας κατανάλωσης προέρχεται από αυτή την περιοχή, έτσι θα είχε εξασφαλίσει και την εκμετάλλευση αλλά και την ασφαλή μεταφορά αυτών των ενεργειακών πρώτων υλών από τις πηγές στις διεθνείς αγορές. Επιπλέον, η Κίνα τα τελευταία 10 χρόνια, ακριβώς τα τελευταία 10 χρόνια, έχει θέσει σε υλοποίηση ένα πολύ φιλόδοξο σχέδιο. Το σχέδιο λέγεται ένας δρόμος, μια πρωτοβουλία, ένας δρόμος. Αυτό λοιπόν είχε ως στόχο να διευκολύνει την Κίνα να απαγκιστρωθεί από την εξάρτηση που έχει από την αμερικανική αγορά και να μπορεί να έχει μια αυτόνομη οικονομική πορεία μέσα από την χρήση αυτών των δρόμων, αμφίδρομα, αναπτύσσοντας τις σχέσεις με τις υπόλοιπες χώρες της Ασίας αλλά και την Ευρώπη. Αυτός ο δρόμος λοιπόν ήταν, επειδή έχει εμφανέστατα και πολιτική διάσταση και γεωπολιτική διάσταση, έρχεται σε αντίθεση με τα γεωπολιτικά συμφέροντα των ΗΠΑ, οι οποίες οι ΗΠΑ σχεδίασαν μετά από 10 χρόνια τον αντιδρόμο του μεταξιού. Υπόψη είναι ότι η Κίνα έχει ξοδέψει ή θα ξοδέψει το επόμενο διάστημα $1 τρισεκατομμύριο για να δημιουργήσει τις συγκεκριμένες υποδομές. Οι ΗΠΑ λοιπόν, σε συνεννόηση με την Ινδία, υπάρχει ένας ανταγωνισμός μεταξύ Κίνας και Ινδίας, σχεδίασε ένα άλλο στρατηγικό σχέδιο. Έναν άξονα ο οποίος θα ξεκινάει από την Ινδία, θα διατρέχει τον Ινδικό ωκεανό, θα ακουμπάει στο Ομάν, στη συνέχεια στη Σαουδική Αραβία, στην Ιορδανία, στο Ισραήλ και από τις ακτές του Ισραήλ θα έρχεται στην Ελλάδα και από την Ελλάδα στην Ευρώπη. Αυτές οι δύο στοχεύσεις, πρώτον η εξομάλυνση των σχέσεων το αποκορύφωμα των συμφωνιών του Αβραάμ ήταν η εξομάλυνση των σχέσεων μεταξύ του Ισραήλ και της Σαουδικής Αραβίας. Αλλά και ο άξονας που προανέφερα, αυτά τα δύο μπήκαν στο στόχαστρο ούτως ή άλλως εξ αντικειμένου της επίθεσης της Χαμάς της 7ης Οκτωβρίου στο Ισραήλ. Γιατί, όπως είπαμε, συσπυρώθηκε ο αραβικός κόσμος, ο μουσουλμανικός κόσμος, αναπτύχθηκαν όλα τα εμπεδωμένα αντι-Ισραηλινά και αντι-αμερικανικά αισθήματα. Οι ΗΠΑ την πληρώνουν γιατί είναι ο πιο σταθερός υποστηρικτής στο Ισραήλ και έτσι κατέρευσε το οικοδόμημα που προσπαθούσε να κτίσει η Ουάσιγκτον τα τελευταία 10 χρόνια, όπως επίσης και οι προσπάθειες που έκανε το Ισραήλ με τις συμφωνίες του Αβραάμ και την προσέγγιση με την Σαουδική Αραβία. Αυτός λοιπόν ήταν ο πολιτικός στόχος που εξυπηρετούσε η επίθεση της Χαμάς και πολιτικός στόχος, επαναλαμβάνω, που εξυπηρετεί το Ιράν, την Κίνα αλλά και την Ρωσία. Σε ποιο βαθμό και για ποιο λόγο κερδίζει η Ρωσία από αυτήν τον άγριο πόλεμο που ξέσπασε στη Μέση Ανατολή, το εξηγήσαμε πριν από λίγο. Υπάρχει και ένας δεύτερος λόγος εκτός από τους δρόμους του μεταξιού. Είναι το μέτωπο της Ταϊβάν και θα έρθουμε αμέσως μετά σε αυτό. Ο δεύτερος μεγάλος κερδισμένος, ίσως ο μεγαλύτερος βραχυπρόθεσμα, είναι η Ρωσία. Γιατί ανοίγεται ένα δεύτερο μέτωπο το οποίο έχει μεγαλύτερη γεωπολιτική και πολιτική σημασία για την Ουάσιγκτον, η υποστήριξη του Ισραήλ, και αυτό υποχρεώνει τις ΗΠΑ να μεταφέρουν, πέραν του ότι να καταναλώσουν διπλωματικές πιστώσεις, αναφέραμε τις δυσκολίες. Το δεύτερο είναι το Ισραήλ που τώρα σχηματίζεται, να δούμε τι μορφή θα πάρει. Και το τρίτο, το οποίο δεν είναι ακόμα θερμό, είναι το μέτωπο της Ταϊβάν. Αυτό είναι το δεύτερο κέρδος του Πεκίνου. Αλλά και μια απειλή για την παγκόσμια ασφάλεια. Ότι η Κίνα για το επόμενο διάστημα θα έχει να διαχειριστεί από καλύτερη θέση το ζήτημα της Ταϊβάν, ενώ υπάρχει κίνδυνος, αν ενθαρρυνθεί από την αντικειμενική αδυναμία των ΗΠΑ να εξυπηρετήσει τα δύο μέτωπα, να κινηθεί εναντίον της Ταϊβάν και τότε στην κυριολεξία να πάρει φωτιά ολόκληρος ο πλανήτης. Αυτή λοιπόν είναι η κατάσταση που ξεκίνησε με την επίθεση της Χαμάς στις 7
στις 7 Οκτωβρίου στο Νότιο Ισραήλ. Τώρα, αυτοί οι υπολογισμοί που επαναλαμβάνω και οι εκτιμήσεις μας για το σχέδιο της Γάζας, του Ιράν και των άλλων δυνάμεων. Αυτοί οι σχεδιασμοί και αυτές οι προσδοκίες επιταχύνθηκαν από ένα γεγονός το οποίο πιθανόν να είναι και τυχαίο. Δεν γνωρίζουμε αυτή τη στιγμή ποιος το προκάλεσε. Και αναφερόμαστε στον βομβαρδισμό του νοσοκομείου των βαπτιστών, ένα νοσοκομείο με ιστορία 100 χρονών. Η Ευαγγελική Εκκλησία του Ισραήλ, της Ιερουσαλήμ, είναι αυτή η οποία το ίδρυσε και το υποστηρίζει. Ίσως είναι το μεγαλύτερο και το κεντρικότερο νοσοκομείο της Γάζας. Είχε δεχθεί, όπως και άλλα νοσοκομεία της Γάζας, είχε δεχθεί προειδοποιήσεις και τελεσίγραφα από το Ισραήλ να εκενωθεί γιατί θα αποτελούσε στόχο. Τελικώς δεν είναι σαφές εάν εκενώθηκε και σε ποιο βαθμό εκενώθηκε. Πάντως την Τετάρτη, την Τρίτη το βράδυ, είχαμε έναν βομβαρδισμό του νοσοκομείου και έναν αριθμό θυμάτων που κατά την υπηρεσία υγείας της Γάζας, της Χαμάς δηλαδή, οι νεκροί ανέρχονται στους 471 και οι τραυματίες στους 300. Οι υπηρεσίες πληροφοριών της Ευρωπαϊκής Ένωσης έκαναν διαρροές στο NTV, το γερμανικό κανάλι, για 10 έως 50 νεκρούς και οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής τελικώς κατέληξαν ότι οι νεκροί μπορεί να είναι από 100 έως 300. Εν πάση περιπτώσει, η μία πλευρά, η Χαμάς, αμέσως έριξε από την πρώτη στιγμή την ευθύνη στο Ισραήλ, δεδομένου ότι γίνονται αεροπορικοί βομβαρδισμοί από την πρώτη μέρα της εισβολής της Χαμάς στο Ισραήλ. Το Ισραήλ από την πλευρά του παρουσίασε στοιχεία τα οποία αμφισβητούνται από πολλούς, ότι πρόκειται για μία ρουκέτα που εκτόξευσε η οργάνωση Ισλαμική Τζιχάντ, που είναι ανταγωνίστρια δύναμη της Χαμάς, αλλά εν προκειμένου είναι μαζί τώρα στον κοινό εχθρό, ότι είναι μία ρουκέτα η οποία εκτοξεύτηκε και αντί να οδηγηθεί στο στόχο, έπεσε στο νοσοκομείο. Όσον αφορά τα αποτελέσματα, και δεν αναφέρομαι στα αποτελέσματα στο πεδίο, δηλαδή πόσους νεκρούς είχαμε τελικώς, όσον αφορά τα πολιτικά αποτελέσματα αυτού του βομβαρδισμού, δεν έχει καμία σημασία για την κοινή γνώμη των Αράβων και των Μουσουλμάνων στον κόσμο, εάν αποδειχθεί κάποια στιγμή ότι το έριξε η ίδια η Χαμάς. Καμία. Διότι έχει εμπεδοθεί και σας μεταφέρομαι τώρα και άποψη ανθρώπων που είναι κοντά στον Εβραϊσμό. Το Bloomberg, για παράδειγμα, είχε προχθές ο Μάρκ Τσάμπιον ένα άρθρο που έλεγε δεν έχει σημασία ποιος το έριξε, γιατί στον αραβικό κόσμο και στον μουσουλμανικό κόσμο έχει εμπεδοθεί η άποψη ότι το έριξαν η αεροπορία του Ισραήλ. Και αυτό προκάλεσε τα αποτελέσματα που προσδοκούσαν να προκληθούν η Χαμάς και οι υποστηρικτές της από την επιχείρηση εισβολής. Δηλαδή, τη συσπήρωση του κόσμου, την ανάπτυξη αντι-Ισραηλινών και αντι-αμερικανικών αισθημάτων σε όλο το μουσουλμανικό και τον αραβικό κόσμο, διαδηλώσεις, στην κατάρρευση του οικοδομήματος που προαναφέραμε, που έχτισαν οι ΗΠΑ και το Ισραήλ, και την ανάδειξη του Παλαιστινιακού, και έτσι αποκομίζουν κέρδη όλοι όσοι είτε σχεδίασαν είτε υποστήριξαν με όπλα ή και πολιτικά αυτήν την επίθεση της Χαμάς της 7ης Οκτωβρίου. Μετά από αυτό και αφού αποκαλύφθηκε και το σχέδιο, είδαμε στο Ισραήλ κάποιες άλλες φωνές για το αν θα πρέπει να γίνει ή όχι η επιχείρηση εισβολής στη Γάζα. Κατά την άποψή μας, η εισβολή δεν υπάρχει περίπτωση, όποιες πιέσεις και να δεχθεί το Ισραήλ, να ακυρώσει την επιχείρηση εισβολής για τον εξής έναν λόγο. Το Ισραήλ αυτή τη στιγμή αισθάνεται ηττημένο. Το αίσθημα ανασφάλειας στους κατοίκους του Ισραήλ έχει κορυφωθεί και θα αποκατασταθεί. Θα σβήσει καταρχάς η ήττα και θα αποκατασταθεί το αίσθημα ασφάλειας μόνον με την πλήρη εξάλληψη της Χαμάς. Στο σημείο αυτό να αναφέρουμε και το εξής, ότι το Ιράν είχε μια πολύ μεγάλη επιτυχία και μιλούμε
με πολιτικούς όρους. Δεν σημαίνει ότι συμφωνεί κανείς με ό,τι συνέβη ή ό,τι συμβαίνει. Μιλούμε με πολιτικούς όρους. Τι κατόρθωσε το Ιράν, δεδομένου ότι η λεγόμενη Ισλαμική Επανάσταση είχε ως στόχο την εξάλληψη του κράτους του Ισραήλ. Τι πέτυχε το Ιράν? Χωρίς να εμπλακεί το ίδιο, δημιούργησε δύο, όπως αποδείχθηκε, μείζονες απειλές για την ασφάλεια του Ισραήλ. Η μία είναι στα βόρεια σύνορα του Ισραήλ, δηλαδή η Χεσμολάχ του Λιβάνου, μια σοβαρή στρατιωτική απειλή, όπως θα δούμε παρακάτω, και η δεύτερη είναι η Χαμάς στο νότιο τμήμα του Λιβάνου. Δηλαδή βόρεια και νότια έχουμε δύο σοβαρές απειλές, τις οποίες τις δημιούργησε το Ιράν, τις υποστηρίζει το Ιράν, είτε οικονομικά, είτε στρατιωτικά, εννοώ με οπλικά συστήματα, είτε και πολιτικά, και αυτή την απειλή, τουλάχιστον τη μία απειλή που είναι μέσα στη λωρίδα της Γάζας, κατά την εκτίμησή μας, δεν υπάρχει περίπτωση να μην την εξαλείψει το Ισραήλ, γιατί αντιλήφθηκε πόσο σοβαρή είναι και πόσο ευάλωτο είναι όταν έχει να αντιμετωπίσει τις δύο απειλές ταυτόχρονα. Και εδώ βρισκόμαστε τώρα, δηλαδή Παρασκευή απόγευμα, επισκέφθηκε ήδη το μέτωπο, εννοώ στη μεραρχία της Γάζας, το Ισραήλ. Την επισκέφθηκε και ο Πρωθυπουργός και ο Υπουργός Άμυνας, μίλησαν με τους στρατιώτες, τους έδωσαν ηθικό και περιμένουμε από ώρα σε ώρα ή από μέρα σε μέρα την έναρξη της χερσαίας επιχείρησης. Η χερσαία επιχείρηση δεν θα είναι εύκολη. Και δεν θα είναι εύκολη βασικά για δύο λόγους. Ο ένας είναι η δυσκολία αυτής καθ' αυτής της χερσαίας επιχείρησης. Δηλαδή έχει να αντιμετωπίσει περίπου 30.000, σύμφωνα με υπολογισμούς, ή και 40.000 ενόπλους της Χαμάς, οι οποίοι, ξέρετε, στη Γάζα υπάρχει ο πάνω κόσμος και ο κάτω κόσμος. Ο πάνω κόσμος είναι αυτόν που βλέπουμε και ο κάτω κόσμος είναι οι σύραγγες, των οποίων το μήκος υπολογίζεται σε 500 χιλιόμετρα. Και υπάρχουν, επειδή έχουμε δει και κάποιες φωτογραφίες και βίντεο, δεν είναι σύραγγες που άνοιξαν απλά μέσα στο υπέδαφος. Μιλάμε για θωρακισμένες με τσιμέντο, έχουν ηλεκτρικό ρεύμα, ορισμένες έχουν και ράγες σιδηροδρομικές για να μεταφέρουν είτε τους πυράβλους είτε άλλα υλικά. Υπάρχουν σταθμοί διοικήσεως, νοσοκομεία, αποθήκες πυρομαχικών, αποθήκες τροφίμων. Είναι ένας ολόκληρος κόσμος. Άρα είναι δύσκολο να πολεμήσουν σε κατοικημένους τόπους που κάτω από τους οποίους υπάρχουν και οι σύραγγες. Η δεύτερη δυσκολία είναι τα μέτωπα που θα κληθεί να αντιμετωπίσει το Ισραήλ ταυτόχρονα με την επιχείρηση Σιδερένια Ξύφη. Και τα μέτωπα αυτά δεν είναι λίγα. Δυνητικά υπάρχουν 5 μέτωπα που μπορούν να ανοίξουν ταυτόχρονα και να κληθεί το Ισραήλ να αντιμετωπίσει ταυτόχρονα απειλές σε 5 διαφορετικά μέτωπα. Πριν πάμε στα 5 μέτωπα, να κάνουμε μια μικρή αναφορά σε όλα όσα εξελίχθηκαν τις τελευταίες ημέρες. Καταρχάς να πούμε ότι είχαμε σοβαρές αντιδράσεις στον μουσουλμανικό και τον αραβικό κόσμο και στην Τουρκία, σοβαρές αντιδράσεις εναντίον του Ισραήλ, διαδηλώσεις από το Μαρόκο μέχρι τον Μπαχρέιν. Μάλιστα στο Μπαχρέιν έκαψαν και την πρεσβεία του Ισραήλ από ό,τι πληροφορούμαστε. Και αυτό υποχρέωσε το Ισραήλ να εκδώσει και διπλωμάτες από όλες τις διπλωματικές αντιπροσωπείες του Ισραήλ από την Τουρκία. Αυτό είναι κάτι που αφορά και την Ελλάδα πρωτογενώς πλέον, από την Τουρκία, από τον Μπαχρέιν, από το Μαρόκο, από την Ιορδανία, την Αίγυπτο, από όλες τις γειτονικές χώρες. Και αυτό δεν έγινε επειδή κινδυνεύουν τώρα οι διπλωματικές αποστολές, αυτό έγινε γιατί θα κινδυνεύσουν μετά την εισβολή που, όπως είπαμε, επίκειται. Τώρα, η Τουρκία τι επιδιώκει? Η Τουρκία επιδιώκει να είναι βασικός παίκτης σε ό,τι γίνει από τούδε και στο εξής στο Παλαιστινιακό. Καταρχάς διεκδικεί ρόλο διαμεσολαβητή για την απελευθέρωση των ομήρων. Γιατί? Μα είναι γνωστό ότι η Τουρκία ήταν μία από τις χώρες που υποστήριζαν ενεργά την Χαμάς. Μάλιστα ο Ισμαήλ Χανίγε, ο αρχηγός αυτής της οργάνωσης, έχει επισκεφθεί πολλές φορές στην Κωνσταντινούπολη. Ανώτατα στελέχη της οργάνωσης έχουν είτε τουρκικά διαβατήρια είτε άδεια παραμονής, ανοίγουν λογαριασμούς, ξεπλένουν χρήμα. Έχει αμέριστη υποστήριξη και συμπαράσταση της Τουρκίας.
Ο Υπουργός Εξωτερικών της Τουρκίας, λοιπόν, ο Χακάν Φιντάν, ο οποίος καθήλυνα αρμόδιος ως διοικητής της Υπηρεσίας Πληροφοριών ήταν για να παρέχει όλη την υποστήριξη που προανέφερα, τώρα διαφημίζει στην ουσία αυτή τη σχέση που είχε με τη Χαμάς και ως πρόσωπο, και έτσι πολλές υπηρεσίες πληροφοριών από χώρες που έχουν ομήρους, διότι οι όμηροι είναι από αρκετές χώρες, δεν είναι μόνο από το Ισραήλ, καταφεύγουν στην Τουρκία και ζητούν τη βοήθειά της. Άρα διεκδικεί πρώτον το ρόλο του διαμεσολαβητή. Δεύτερον, έχει προτείνει η Τουρκία τη λύση του Παλαιστινιακού στη βάση των ψηφισμάτων του ΟΗΕ του 1967, δηλαδή κράτος στα όρια του 1967 Παλαιστινιακό, με έδρα την Ανατολική Ιερουσαλήμ. Αυτή λοιπόν και λέει ότι ιδιαίτερα για τη Γάζα να υπάρχει εγγυήτριες δυνάμεις σε αυτό το Παλαιστινιακό κράτος, να υπάρχουν εγγυήτριες δυνάμεις ανάμεσα σε αυτές και η Τουρκία. Η Τουρκία, με άλλα λόγια, θέλει να υλοποιήσει το νεοοθωμανικό, νεοαπικιακό της όραμα και να βάλει πόδι στη Μέση Ανατολή μέσα από τη λύση αυτού του προβλήματος. Φυσικά αυτή η δράση της Τουρκίας, με ταυτόχρονες επιθέσεις στο Ισραήλ και στις ΗΠΑ, δημιουργεί ένα έδαφος που θα πρέπει, και ένα κλίμα που θα πρέπει να προβληματίσει την Ελλάδα στο αν και κατά πόσον είναι δυνατόν να συνεχιστεί η λεγόμενη ελληνοτουρκική προσέγγιση και φυσικά να υποδεχθεί ο Έλληνας Πρωθυπουργός τον Ερντογάν στις 7 Δεκεμβρίου στη Θεσσαλονίκη, τον Ερντογάν ο οποίος καθιβρίζει και προσβάλλει το Ισραήλ και τις ΗΠΑ. Εκεί ενδεχομένως να έχουμε κάποιες δυσκολίες στην υλοποίηση του σχεδιασμού της λεγόμενης ελληνοτουρκικής προσέγγισης. Η Τουρκία πάλι, επειδή διεκδικεί πρωταγωνιστικό ρόλο, ζήτησε, και όντως έγινε η σύγκληση την Τετάρτη, της Ισλαμικής διάσκεψης στη Τζέντα. Εκεί μίλησε ο Υπουργός Εξωτερικών της Τουρκίας, ο Φιντάν, και επειδή διάβασα την ομιλία του, πραγματικά διεκδικεί ηγετικό ρόλο και καλεί τον μουσουλμανικό κόσμο να ενωθεί εναντίον του Ισραήλ, εναντίον των ΗΠΑ και υπέρ της ίδρυσης ενός Παλαιστινιακού κράτους. Τώρα, είχαμε την επίσκεψη του Προέδρου των ΗΠΑ στο Ισραήλ. Αυτή η επίσκεψη τορπιλίστηκε από τον βομβαρδισμό του νοσοκομείου των βαπτιστών, ο οποίος βομβαρδισμός έγινε λίγες ώρες πριν προσγειωθεί το αεροπλάνο του Αμερικανού Προέδρου στο Ισραήλ. Γιατί τορπίλησε αυτή η βόμβα ή η ροκέτα που έπεσε στο νοσοκομείο των βαπτιστών, στην ουσία τίναξε στον αέρα και την επίσκεψη του Αμερικανού Προέδρου. Γιατί? Διότι ο Αμερικανός Πρόεδρος, εκτός από τις επαφές που είχε σχεδιάσει να έχει στο Ισραήλ, είχε σχεδιάσει να συμμετέχει σε τετραμερή στο Αμάν της Ιορδανίας, τετραμερή κορυφής, στην οποία θα συμμετείχαν ο ίδιος ως πρόεδρος των ΗΠΑ, ο βασιλιάς της Ιορδανίας, ο πρόεδρος της Αιγύπτου και ο πρόεδρος της Παλαιστινιακής Αρχής, με ζητούμενο να δρομολογηθεί λύση για την ίδρυση, μεταξύ άλλων, και του Παλαιστινιακού κράτους. Μετά από τον βομβαρδισμό του νοσοκομείου, το Υπουργείο Εξωτερικών της Ιορδανίας ανακοίνωσε ότι ακυρώνει την τετραμερή. Και έτσι στην ουσία τινάχτηκε στον αέρα το σκέλος αυτό της επίσκεψης Biden στην περιοχή. Οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής έχουν ενεργό παρουσία σε αυτή την κρίση. Από τις πρώτες μέρες το αεροπλανοφόρο Gerald Ford, το μεγαλύτερο αεροπλανοφόρο στον κόσμο, ήδη βρίσκεται στα νερά της Ανατολικής Μεσογείου, κοντά στις ακτές του Ισραήλ, μαζί με τα συνοδά πλοία. Έρχεται δεύτερο αεροπλανοφόρο, το Eisenhower, και αυτό με τα συνοδά πλοία, και από την Πέμπτη το πλοίο διοίκησης του έκτου στόλου, που παραδοσιακά βρίσκεται στην Ιταλία, ξεκίνησε και πλέει προς την Ανατολική Μεσόγειο κατά πάσα πιθανότητα για να αποτελέσει και να παίξει το ρόλο που έχει, δηλαδή πλοίο διοίκησης των επιχειρήσεων στις οποίες πιθανόν να συμμετέχουν τα αεροπλανοφόρα και τα συνοδά τους πλοία ή όποια άλλα πλοία των ΗΠΑ βρίσκονται στην περιοχή. Γιατί βρίσκονται στην περιοχή τα αμερικανικά πλοία? Τα 5 μέτωπα, στα οποία θα αναφερθούμε αμέσως μετά, εάν αναπτυχθούν και αν κινηθούν από αυτά τα 5 μέτωπα
οι εχθροί του Ισραήλ, εναντίον του Ισραήλ, μπορεί να τεθεί ζήτημα ακόμα και της ύπαρξης του ίδιου του Ισραήλ, να κινδυνεύσει δηλαδή η ύπαρξη και του ιδίου του Ισραήλ. Με δεδομένο ότι το Ιράν, που είναι ο συντονιστής των δρόντων σε αυτά τα 5 μέτωπα, είναι μια υπερδύναμη, περιφερειακή δύναμη για την περιοχή στην οποία μιλάμε. Και ναι, πιθανόν μπορεί να θέσει σε κίνδυνο ακόμα και την ασφάλεια και την ύπαρξη του κράτους του Ισραήλ. Γι' αυτό βρίσκονται 2 αεροπλανοφόρα εκεί, για να δώσουν το μήνυμα ότι οι ΗΠΑ δεν θα επιτρέψουν σε αυτές τις δυνάμεις, σε αυτά τα 5 μέτωπα και σε όσους κρύβονται από πίσω, δεν θα επιτρέψουν την καταστροφή του κράτους του Ισραήλ, αλλά από 5 μέτωπα. Αυτά λοιπόν είναι τα 5 μέτωπα. Να πάμε να δούμε τώρα τι συμβαίνει και με το Ιράν. Το Ιράν έχει 600.000 στρατό ενεργό και 300.000 στην εφεδρεία. Επίσης έχει τις περίπου 150 με 190.000 οι φρουροί της Επανάστασης και υπάρχει και η δύναμη Al-Quds που είναι 17 με 20.000 ειδικά εκπαιδευμένοι. Αυτή λοιπόν είναι η δύναμη του Ιράν. Η πολεμική αεροπορία του Ιράν δεν είναι ανεπτυγμένη διότι υπάρχει εμπάργο από τότε που ανατράπηκε ο Σάχης, όμως το Ιράν έχει καταρθώσει να αναπτύξει βαλιστικούς πυράβλους, έχει υψηλή τεχνολογία, μάλιστα δεν έχει δοκιμαστεί σε πόλεμο, αλλά έχουμε δει δημοσιεύματα και εικόνες από δοκιμή ενός βαλιστικού πυράβλου 2.000 χιλιόμετρων υπερηχητικού, που είναι δύσκολο να αναχαιτιστεί ακόμα και από τα πιο σύγχρονα αντιπυραυλικά συστήματα. Άρα συνιστά μια απειλή στην περιοχή και είπαμε ότι διαθέτει και άλλες δυνάμεις, περίπου 100.000 ενόπλους στο Ιράκ, Σιήτες, είναι η δύναμη Χάζντι Σάμπι, που λειτουργούν ως πολιτοφύλακες αναγνωρισμένοι από το κράτος του Ιράκ. Και αυτές είναι δυνάμεις που μπορούν να ενεργοποιηθούν σε έναν ενδεχόμενο πόλεμο εναντίον είτε του Ισραήλ είτε και αμερικανικών στόχων. Να δούμε τώρα τι ήδη τις τελευταίες μέρες έχει δώσει εντολή προφανώς η Τεχεράνη και γίνονται επιθέσεις εναντίον αμερικανικών στόχων. Πού διαθέτουν δυνάμεις οι ΗΠΑ στην περιοχή? Λοιπόν, έχουμε στη βορειοανατολική Συρία, στη Ροζάβα, εκεί που μαζί με τους Κούρδους οι αμερικανικές δυνάμεις μάχονται εναντίον του Ισλαμικού κράτους, υπάρχουν 900 Αμερικανοί στρατιώτες και ίσως να υπάρχει και ένας αριθμός Αμερικανών οι οποίοι εργάζονται στις πετρελαιοπηγές ή ως ιδιωτικές δυνάμεις ασφαλείας. Αυτές λοιπόν οι δυνάμεις ήδη έχουν δεχθεί επιθέσεις από μη επανδρομένα αεροσκάφη ή από πυραυλικές επιθέσεις από δυνάμεις του Ιράν που έχουν έδρα την Συρία. Επίσης έχουμε στόχους αμερικανικούς, δηλαδή αμερικανικές δυνάμεις έχουμε και στο Ιράκ. Βρίσκονται σε 2 βάσεις. Η μία βάση είναι στην αεροπορική βάση Al-Assad που βρίσκεται στην περιοχή Αμπάρ και η δεύτερη είναι η Camp Victory and Al-Harir αεροπορική βάση. Δηλαδή υπάρχουν περίπου 2.500 Αμερικανοί στρατιώτες στο Ιράκ σε αυτές τις βάσεις, ενώ υπάρχει και ένας αριθμός στην αυτόνομη περιοχή του Κουρδιστάν που εκεί μπορούμε να πούμε ότι είναι και σχετικά προστατευμένοι. Να προσθέσουμε ότι υπάρχουν και 200.000 περίπου ένοπλοι μαχητές Χούθι, αντάρτες Χούθι που βρίσκονται στην Ιεμένη, οι οποίοι και αυτοί έχουν εξοπλιστεί από το Ιράν. Είναι αυτοί οι οποίοι κράτησαν τον πόλεμο, είναι νικητές στον πόλεμο στην ουσία που γίνεται με Σουνίτες στην περιοχή, οι οποίοι υποστηρίζονται από τη Σαουδική Αραβία, από τα Εμιράτα και από την Δύση. Διαθέτουν και αυτοί αξιόλογο οπλοστάσιο, εξελιγμένο οπλοστάσιο. Μάλιστα είδα μελετώντας το θέμα ότι διαθέτουν και αυτοί πύραυλο με βεληνικές 2.000 χιλιόμετρα που μπορεί να πλήξει ακόμα και το ίδιο το Ισραήλ. Την Παρασκευή
την Παρασκευή, την Τετάρτη, την Πέμπτη και την Παρασκευή, την παρελθούσα, είχαμε μάλιστα εκτοξεύσεις ορισμένων μη επανδρομένων αεροσκαφών και πυράβλων. Είχαμε 3 επιθέσεις σε ένα αντιτορπιλικό των ΗΠΑ που πλέει στην Ερυθρά θάλασσα, που αντιμετωπίστηκαν φυσικά από τα αντιαεροπορικά και αντιπυραυλικά συστήματα. Λοιπόν, έτσι έχει η κατάσταση. Να συνοψίσουμε για τα επιχειρησιακά. Έχουμε το Ισραήλ, το οποίο προετοιμάζεται στην περιοχή και ποιες δυνάμεις είναι δυνατόν να τα πλήξουν. Έτσι έχει η κατάσταση και επαναλαμβάνω, ευχή θα είναι να παραμείνει αυτή η συμπλοκή στο πλαίσιο που προαναφέραμε. Διότι αν επεκταθεί, αν έχουμε ανοιχτή εμπλοκή του Ιράν, όπως αντιλαμβανόμαστε, βρισκόμαστε πραγματικά σε μια επικίνδυνη καμπή της ιστορίας του πλανήτη. Η σύγκρουση στην Ουκρανία, που ήταν περιχαρακωμένη και οριοθετημένη, μοιάζει πραγματικά σαν μια ίσονος σημασίας απειλή για την ασφάλεια της ανθρωπότητας σε σχέση με αυτά που είναι σε εξέλιξη στη Μέση Ανατολή, και πιστεύω ότι όλοι ελπίζουμε να παραμείνουν και αυτά οριοθετημένα, να μην κλιμακωθεί ο πόλεμος, να μην επεκταθεί, για να μην κινδυνεύσει η ασφάλεια της περιοχής και ίσως ολόκληρη της ανθρωπότητας. Φτάσαμε με αυτά και με αυτά, φτάσαμε στο τέλος της σημερινής μας εκπομπής. Μέχρι την επόμενη εβδομάδα, να είστε όλες και όλοι καλά. Γεια σας.